χαιρετισμοί χαράς. Έχεις σωθεί και έχεις αποκτήσει την αιώνια ζωή. Ναι, χρειάζεσαι να σωθείς και εσύ είσαι η κατάλληλη πρόσωπο για να ακούσεις αυτά τα νέα. Πράγματι, στο τέλος της ανθρώπινης ζωής υπάρχουν μόνο δύο τόποι, η αιώνια καταδίκη στις φλόγες της κόλασης ή η αιώνια ζωή και σωτηρία με τον Θεό στον παράδεισο. Πού θα καταλήξεις εξαρτάται από τη δική σου απόφαση. Αν επιλέξεις να σωθείς και να έχεις αιώνια ζωή με τον Θεό, υπάρχει μόνο ένας τρόπος. Να πιστέψεις στον Κύριο Ιησού και να τον αποδεχτείς ως τον Κύριο και σωτήρα σου. Αν σήμερα αποφασίσεις να πιστέψεις στον Κύριο Ιησού, τότε η σωτηρία είναι δική σου. Παρακαλώ πες αυτές τις λέξεις με ειλικρίνεια της καρδιάς. Κύριε Ιησού, σήμερα πιστεύω και σε αποδέχομαι ως τον Κύριό μου και σωτήρα μου. Πιστεύω ότι ο θάνατός σου στον Σταυρό έχει λυτρώσει όλες τις αμαρτίες μου. Εισέλθε στην καρδιά μου και καθοδήγησε τη ζωή μου στον δίκαιο σου δρόμο. Αμήν. Αν το λες ειλικρινά και με επιμέλεια της καρδιάς, τότε σήμερα έχεις λάβει τη σωτηρία της αιώνιας ζωής και ο Πατέρας στον ουρανό σε καλωσορίζει με χαρά και αυτό σημαίνει ότι το όνομά σου έχει ήδη γραφεί στο βιβλίο της ζωής στο βασίλειο των ουρανών.